Ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κύριος Χριστόδουλος Παρασκευαΐδης, γεννήθηκε στην Ξάνθη το 1939. Το 1962 έλαβε το πτυχίο της νομικής και το 1976 το πτυχίο της θεολογικής. Είναι διδάκτορ της θεολογίας, πτυχιούχος της γαλλικής και αγγλικής γλώσσης, γνώστης δε της ιταλικής και γερμανικής γλώσσης. Διάκονος χειροτονήθηκε το 1961 και πρεσβύτερος το 1965. Διετέλεσε επί 9 χρόνια ιεροκήρυκας και πνευματικός προϊστάμενος του Ιερού Ναού Κοιμήσεως της Θεοτόκου στην Παναγίτσα του Παλαιού Φαλήρου και επί 7 χρόνια γραμματέας της Ιεράς Συνόδου. Εξελέγει Μητροπολίτης Δημητριάδος το 1974. Έλαβε μέρος σε πολλές εκκλησιαστικές αποστολές στο εξωτερικό. Συνέγραψε πλήθος επιστημονικών και επικοδομητικών κειμένων. Αρθρογράφησε στον εκκλησιαστικό τύπο και σε εφημερίδες. Το 1998 εξελέγει υπό τις 7 ιεραρχίες Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος. Πλούσιο το φιλοσοφικό και συγγραφικό του έργο, όπου το ανήσυχο πνεύμα του προσπαθεί να προσεγγίσει το βαθύ όραμα της Ορθοδοξίας μέσα από τα πρίσματα του σύγχρονου ανθρώπου, ο οποίος στέκει σε υπαρξιακά σταυροδρόμια, αναζητώντας τις βαθιές απαντήσεις στις μεταφυσικές του αγωνίες, ανοίγοντάς του νέους ορίζοντες περισυλλογής, δίνοντας συγχρόνως στην Εκκλησία της Ελλάδος μεγαλύτερο κοινωνικό ρόλο, μετουσιώνοντας τις ευαισθησίες της σε πράξη και την καθιστά κύτταρο ζωής, προσφοράς και απαντήσεων στην αγωνία του καιρού μας. Η Εκκλησία της Ελλάδος ξαναφέρνει το λόγο της αγάπης στην αληθινή του διάσταση και είναι λόγος κατάκτησης για τα οράματα ενός αύριου που φαντάζει εφιαλτικό για την κοινωνία των ανθρώπων. Στην απόψινή του ομιλία, ο προκαθήμενος της Ελληνικής Εκκλησίας θα έχουμε τη χαρά να μοιραστεί μαζί μας τον πνευματικό του προβληματισμό με θέμα «Η εθνική μας αυτοσυνειδησία, όρος επιβίωσής μας». Κυρίες και κύριοι, ο μακαριότατος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κύριος Χριστόδουλος. Μακαριότατε Αρχιεπίσκοπε Νέας Ιουστινιανής και Πάσης Κύπρου, κύριε Χρυσόστομε, σεβασμιότατη και πανιερότατη Ιεράρχε εξ Ελλάδος και εκ Κύπρου, αγαπητοί πατέρες και εν Χριστώ αδελφοί, κύριοι εκπρόσωποι των κομμάτων της Κύπρου, κύριοι βουλευτές, κύριε Δήμαρχε Πάφου, κύριοι Δήμαρχοι, κύριε Έπαρχε, κύριε Στρατιωτικέ Διοικητά, κύριε Αστυνομικέ Διευθυντά, κύριε Πρόεδρε του Πολιτιστικού Συλλόγου Ευαγόρας Παλικαρίδης, αδέλφια μου παθήτες και παθήτισσες. Συγκλονισμένος ανέρχομαι σε τούτο το εξιδιασμένο βήμα για να μιλήσω ενώπιόν σας, ύστερα από όσα έχουν προηγηθεί πριν από 1 ώρα, με όσα ακούσαμε από τη λαμπρή χοροδία και την μουσική του Πολιτιστικού Συλλόγου Ευαγόρας Παλικαρίδης, που θέλω και από τη θέση αυτή να του συγχαρώ για την επιτυχή διερμηνία των ωραίων αυτών κειμένων που είναι τόσο συγκλονιστικά για όλους μας. Μακαριότατε, επιτρέψατε μου να σας ευχαριστήσω θερμά και από το βήμα αυτό και τούτο διότι από χθες που βρίσκομαι κοντά σας ως προσκεκλημένος επισκέπτης μαζί με την τιμία συνοδεία μου, έχετε εγκαταλείψει το βαρύτατο καθημερινό υπηρεσιακό σας πρόγραμμα και μας συνοδεύετε αναπάν βήμα της περιοδίας μας στην ιερή, αγία, ηρωική και μαρτυρική γη της Κύπρου. Βεβαίως, η παρουσία σας σήμερα στην Πάφο νομίζω ότι ενέχει για σας μια ιδιαίτερη σημασιολογία. Είναι η πόλη στην οποία επί 30 περίπου χρόνια διεπιμάνατε, γνωρίζετε τους πάντες και τα πάντα εδώ, έρχεστε εις τα ίδια και νομίζω, εάν κρίνω και από τον εαυτόν μου,
ότι θα αισθάνεστε κάθε φορά μια πνευματική ανανέωση όταν επανέρχεστε κοντά στο πρώην ποιμνιό σας, το οποίο εδώ και κάποιες εβδομάδες διαπημένει επαξίως ο αντάξιος διάδοχός σας, πανιερότατος Μητροπολίτης Πάφου Κύριος Γεώργιος. Αισθάνομαι επίσης τη μεγάλη ανάγκη να ευχαριστήσω από καρδιάς τον εντιμότατο πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Ευαγόρας Παλικαρίδης Πάφου, κύριον Κενδέα Ζαμπυρίνη, και τα αξιότιμα μέλη του υπαυτών Διοικητικού Συμβουλίου για την ευγενική τους πρόσκληση να ομιλήσω απόψε σε τούτη την αίθουσα του πρώτου Λυκείου Πάφου που φέρει την ονομασία του αείμνηστου Αρχιεπισκόπου Μακαρίου του Τρίτου. Βρίσκομαι μέσα στο τέμενος της παιδείας, εδώ όπου οι νεοσοί της παφικής γης έρχονται για να προσλάβουν όχι μόνον τα κλασικά γράμματα, αλλά κυρίως τις αρχές και τις αξίες του πολιτισμού μας. Ενός πολιτισμού ο οποίος έπαιξε σημαίνοντα ρόλο στη διαμόρφωση της ιδιοπροσωπίας μας και στη διαμόρφωση της εθνικής μας ταυτότητος. Και καθώς βρίσκομαι στην πόλη σας, στην Πάφο, ο νους μου τρέχει στον ήρωά μας, τον Ευαγόρα Παλικαρίδη, που θυσιάστηκε στην ηλικία των 18 μόλις ετών για τη λευτεριά της Κύπρου. Συγκινούμε καθώς φέρω στη μνήμη μου, όπως και εσείς είμαι βέβαιος, τη θυσία των 18χρονων και 20χρονων παιδιών τότε της Κύπρου που εθυσίασαν τη ζωή τους για τη γλυκιά πατρίδα και για την πίστη. Ανάμεσά τους ο Ευαγόρας Παλικαρίδης, τελευταίος στην σειρά των απαγχωνιστέντων ηρώων, αλλά όχι και έσχατος στη μνήμη μας. Αυτός ο αμετακίνητος από το χρέος του πατριώτης, ο αγνός και άδολος ιδεολόγος, ο αποφασισμένος για όλα αγωνιστής, μα ταυτόχρονα και ο ευαίσθητος ποιητής, ο συναισθηματικός νέος, ο ενάρετος χριστιανός, ο πνευματικός άνθρωπος. Πώς να εξηγήσει κανείς αυτή τη σύμπτωση όλων αυτών των ιδιωμάτων σε μία και μόνη προσωπικότητα? Θαυμάζει κανείς την αντριοσύνη και το θάρρος αυτού του παιδιού που ερωτεύτηκε τη λευτεριά της πατρίδας του και έσπευσε να τη συναντήσει. Θα πάρω μια ανηφοριά, θα πάρω μονοπάτια να βρω τα σκαλοπάτια που παν στη λευτεριά. Ω αθάνατη ελληνική μούσα που εμπνέεις με το ζίδερο πνεύμα των ιδανικών της φυλής μας τους νέους της πατρίδας μας, που εκφράζεις το αδούλωτο φρόνημα της κάθε ελληνικής ψυχής, που οδηγείς στο δρόμο της δόξας τους φιλότιμους Έλληνες. Τα παλικάρια της Κύπρου είναι πραγματικά αθάνατα και τούτο γιατί υπήρξαν αντριωμένα και του αντριωμένου ο θάνατος, θάνατος δεν λογάται. Αγαπητοί μου, χαίρω σήμερα γιατί έχω τη μεγάλη τιμή αλλά και την πολύτιμη ευκαιρία να απευθύνομαι στον κυπριακό λαό για ένα θέμα όπως η πνευματική και η εθνική μας αυτοσυνειδησία που αποτελεί όρον για την ουσιαστική επιβίωσή μας. Λέγω ουσιαστική επιβίωση και δεν εννοώ μόνο τη βιολογική μας επιβίωση, γιατί αυτήν μας την εξασφαλίζει και με το παραπάνω η νέα τάξη πραγμάτων, ζητώντας για αντάλλαγμα την ψυχή μας. Η νέα τάξη πραγμάτων είναι αυτή που μας υπόσχεται παραδείσους εις τον κόσμο αυτό, αλλά ωστόσο ζητάει να εγκαταλείψουμε την ταυτότητά μας, να εγκαταλείψουμε τα εθνικά μας ιδεώδη, να συρθούμε πίσω από το άρμα των διεθνών συμφερόντων για να μπορέσουν να ικανοποιήσουν οι ισχυροί της γης τα άνομα συμφέροντά τους. Αλλά ποτέ οι Έλληνες
δεν υπέκυψαν σε αυτό τον πειρασμό. Και τούτο γιατί ο αθώος ένα πράγμα δεν αντέχει, την ατιμία. Και ο κυπριακός ελληνισμός έχει αποδείξει ότι ουδέποτε θα ανεχθεί την ατιμία, οποθενδήποτε και αν αυτή προέρχεται. Το θέμα αυτό για τους δύο λαούς μας προσλαμβάνει πελώριες διαστάσεις, καθώς οι δύο χώρες μας είναι πλέον ισότιμα μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά ταυτόχρονα δέχονται πιέσεις και επιρροές της μετανεωτερικής εποχής που κινείται στο βασικό άξονα της απεξάρτησης του ανθρώπου από τους παραδοσιακούς θρησκευτικούς δεσμούς, είτε με τη βία, αν αυτό μπορεί να γίνει, είτε ως οξύτατη σύγκρουση στο πεδίο των ιδεών. Τις συνέπειες της σύγκρουσης αυτής τις ζούμε αυτό τον καιρό τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Κύπρο, όπου τις επιδιώξεις της μετανεωτερικότητας έρχεται να συμπληρώσει η πολυπολιτισμικότητα, που όσο κερδίζει έδαφος αυτή η πολυπολιτισμικότητα, τόσο διευκολύνεται και η οριοθέτηση της ανεκτικότητας, που συνεπάγεται τη σχετικοποίηση των πάντων και ιδιαίτερα της θρησκευτικής διερμηνίας του κόσμου, καθώς και τη σταδιακή απαξίωση κάθε υπερβατικής αρχής που επηρεάζει τη συμπεριφορά των πολιτών. Όλα αυτά δείχνουν ότι στόχος της μετανεωτερικότητας και της πολυπολιτισμικότητας είναι η αλλίωση της πνευματικής και της εθνικής ταυτότητας των λαών μας. Ήδη διαπιστώνεται μία σταδιακή, ήπια μέχρι στιγμής, υποχώρηση κάποιων πολιτισμικών ερισμάτων μας. Γίνεται ένας πόλεμος κατά των θεσμών, με στόχο τη διάλυση του κοινωνικού ιστού. Νομίζετε, αδέλφια μου, ότι όλα όσα συμβαίνουν σήμερα στην Ελλάδα και στην Κύπρο είναι τυχαία? Όλα όσα μεταδίδονται από τις τηλεοράσεις νομίζετε ότι είναι αυθόρμητα? Δεν καταλαβαίνετε ότι υπάρχει ένα σχέδιο υπονόμευσης των θεσμών του έθνους και στη συνέχεια υπονόμευση των φορέων τους? Δεν αντιλαμβάνεστε ότι το πρώτο βήμα είναι τα θεμέλια αυτού του πολιτισμού να έρθει η ώρα που θα τρανταχθούν, που οι πολίτες δεν θα εμπιστεύονται πλέον τους θεσμούς εξαιτίας δήθεν κάποιων σκανδάλων, τα οποία μεγαλοποιούνται κατά τέτοιων τρόπων απαράδεκτων, ώστε να δημιουργούν την εντύπωση ότι πάντες είναι διεφθαρμένοι σε αυτόν τον τόπο. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας οδηγήσει σε έναν έντονο προβληματισμό για να δούμε τι κρύβεται πίσω από αυτή τη μεθοδευμένη υπονόμευση των θεσμών. Γιατί όταν οι θεσμοί θα πάψουν να υπάρχουν, δεν θα υπάρχουν πλέον ερίσματα πάνω στα οποία θα μπορούσε κανείς πράγματι να στηρίξει την ενότητα του κοινωνικού μας ιστού. Προς τούτο λοιπόν χρησιμοποιούνται όλα τα μέσα που υπάρχουν στη διάθεσή μας και πολλά από αυτά ήδη έχουν κάνει την εμφάνισή τους. Είπα για την υπονόμευση των θεσμών. Δεν είναι μόνο αυτό. Δεύτερο, έρχεται η αναθεώρηση της ιστορίας, η οποία τάχα δεν έχει γραφτεί αντικειμενικά και πρέπει τάχα να ξαναγραφεί, ώστε τα παιδιά μας να μαθαίνουν την αληθινή αλήθεια και όχι αυτήν την οποία μέχρι τώρα εμάθαιναν. Έρχεται στη συνέχεια η εκοσμίκευση της Εκκλησίας, η οποία θα πρέπει και αυτή να χάσει την ιερότητά της. Γι' αυτό και προβάλλονται σκάνδαλα υπαρκτά ή και ανύπαρκτα κάποιων ιερωμένων. Αλλά το αποτέλεσμα είναι να πλήττεται όλη η Εκκλησία και να μην γίνεται καμία διάκριση μεταξύ αθώων και ενόχων, πράγμα το οποίο διευκολύνει το πέρασμα
μέσα στη λαϊκή ψυχή κατά έναν τρόπο αριστοτεχνικών της ιδέας ότι πάντες εξέκλειναν άμα ηχριώθησαν. Έπειτα είναι ο εξοραϊσμός του εξυγχρονισμού. Λέγοντας εξυγχρονισμό, εννοούν κάποιοι οι οποίοι μας προσφέρουν αυτόν τον όρο τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, ότι τάχα θα γίνομαι ένα έθνος, ένας λαός που θα είμαστε ανταγωνιστικός απέναντι των ξένων, ένας λαός ο οποίος όμως δεν πρέπει να προβάλλει τα ιδιώματα της ιδιοπροσωπίας του, δεν θα πρέπει με άλλα λόγια να είναι προσιλωμένος σε ορισμένες αρχές, όταν αυτές οι αρχές δεν αρέσουν σε εκείνους οι οποίοι επιδιώκουν τη χυμοποίηση του λαού μας, ώστε ο λαός αυτός να χάσει την οντότητά του και να γίνει ένα έρμεο στα χέρια των επιτίδιων δημαγωγών. Η προβολή από την άλλη μεριά της καταναλωτικής αυθονίας. Σήμερα ζούμε σε μια κοινωνία όπου έχει θεοποιηθεί η υπερκατανάλωση. Κοιτάξτε τις διαφημίσεις πριν απ' όλα, στις τηλεοράσεις και στα περιοδικά, καμιά φορά και στις εφημερίδες. Διαφημίζονται όλα τα προϊόντα, τα οποία τα έχει δήθεν ανάγκη ο άνθρωπος. Από το άλλο μέρος διαφημίζονται τα δάνεια των τραπεζών, τα οποία έχουν πάρει διάφορες ονομασίες, διακοποδάνεια, εορτοδάνεια, δάνεια καταναλωτικά, δάνεια για να πάμε στα μπουζούκια, δάνεια για να πάμε να χορέψουμε. Γέμισε ο κόσμος με δάνεια, έρχονται οι αρμόδιοι, ο διοικητής της Τραπέζης της Ελλάδος και κρούει τον κόδωνα του κινδύνου και λέγει είναι υπερφορτωμένα τα ελληνικά νοικοκυριά και από εκεί και πέρα τα σπίτια βγαίνουν στον πληστηριασμό. Και εμείς που είμαστε στα γραφεία μας, αλλά όχι μόνο σε αυτά, γιατί κατεβαίνουμε και στην αρένα της καθημερινότητας και της κοινωνικής ζωής, βλέπουμε και ζούμε το δράμα των ανθρώπων, οι οποίοι πάνε και δανείζονται άσκεπτα, χωρίς να σκέπτονται δηλαδή το τι μέλη να επακολουθήσει, και δανειζόμενοι υποθηκεύουν το μέλλον το δικό τους και των παιδιών τους και στο τέλος έρχονται κλαίοντες στην Εκκλησία σώσον ελέησον, να βρούμε χρήματα να δώσουμε για να μην βγουν τα σπίτια στον πληστηριασμό, να μην χάσουν οι άνθρωποι την περιουσία τους. Αυτά όλα είναι το αντάλλαγμα το οποίο προσφέρεται, προκειμένου να φτάσουμε στην απεμπόληση των αρχών της ιδιοπροσωπίας μας. Έτσι σήμερα ο ελληνικός λαός τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Κύπρο βρίσκεται ενώπιον μιας μεθοδευμένης και συνδεδιασμένης επίθεσης κατά της ιστορικής του πορείας, προκειμένου αφού αποδυναμωθούν οι θύλακες αντίστασης στη χυλοποίηση ή στη χυμοποίηση, να μετατραπεί ο λαός μας σε μια εύκολη λία για την ουσιαστική του αυτοχειρίαση. Επομένως, εκείνο το οποίο σήμερα η μετανεωτερικότητα επιδιώκει είναι να δημιουργήσει Χριστούς πολίτες, οι οποίοι όμως δεν θα ενοχλούν και δεν θα ενοχλούν όταν τρώνε καλά και δεν θα ενοχλούν όταν δεν τους λείπουν τα υλικά αγαθά. Κατά τα άλλα όμως δεν θα έχει κανένας δικαίωμα να ομιλεί, δεν θα έχει κανένας δικαίωμα να διαφωνεί, δεν θα έχει κανένας δικαίωμα να υπερασπίζεται αυτά εις τα οποία πιστεύει. Ενώπιον λοιπόν αυτού του κινδύνου όλοι μας έχουμε υποχρέωση να υπερασπιστούμε ή να ενισχύσουμε τα ταυτοτικά μας στοιχεία, τα ερίσματά μας δηλαδή και τις εσωτερικές μας αντιστάσεις. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να υπερασπιστούμε τα στοιχεία της ταυτότητάς μας. Και δεν εννοώ βέβαια την αστυνομική μας ταυτότητα που ο καθένας έχει μέσα στην τσέπη του και την κουβαλάει μαζί του όπου πηγαίνει, την επιδεικνύει όταν θέλει να αποδείξει την ταυτοποίηση του εαυτού του με αυτό το χαρτί το οποίο κρατάει στα χέρια του. Εννοώ την άλλη ταυτότητα που για κάθε λαό την εκδίδει η ιστορία και η παράδοσή του. Και για εμάς τους Έλληνες αυτή η ταυτότητα και τα στοιχεία της είναι η πνευματική μας ταυτότητα,
που οριοθετείται από την ελληνοχριστιανική ή, αν θέλετε πιο πιστά, την ελληνορθόδοξη παράδοσή μας. Οι ρίζες μας ασφαλώς βρίσκονται στην κλασική ελληνική αρχαιότητα. Κατόπιν βρίσκονται στο Βυζάντιο, όπου ο χριστιανισμός συνήντησε τον ελληνισμό. Και κατά την ιστορική αυτή συνάντηση μεταξύ των δύο αυτών μεγεθών διαμορφώθη το σχήμα του ελληνοχριστιανισμού ή του ελληνοχριστιανικού πολιτισμού, με πρόσληψη από τον χριστιανισμό επιλεκτικά όσων στοιχείων του ελληνισμού ήσαν συμβατά με τη νέα χριστιανική πίστη. Το Βυζάντιο κατά ταύτα, η χιλιετής δηλαδή βασιλεία, ο ένδοξός μας βυζαντινισμός, όπως τον αποκαλεί ο Κωνσταντίνος Καβάφης, αυτό το Βυζάντιο αποτελεί την πιο μεγαλόπρεπη και την πιο ένδοξη ιστορική περίοδο της διαδρομής μας και της πορείας μας. Εν τούτοις, θα πρέπει να παραδεχθούμε όσοι μελετούμε την ιστορία, ότι κατά τα τελευταία 170 περίπου χρόνια, δηλαδή αμέσως μετά το 1830, όταν ιδρύεται πλέον το πρώτο ελληνικό ελεύθερο βασίλειο της Ελλάδος, καταβάλλεται μία προσπάθεια στη διάρκεια όλων αυτών των ετών να υπάρξει μία σύγχυση ως προς την ταυτότητά μας. Βεβαίως υπήρξαν πολλές φωτεινές εξαιρέσεις, όπως παραδείγματος χάριν ο ιστορικός μας Κωνσταντίνος Παπαρηγόπουλος, ο Ζαμπέλιος, ο Καποδίστριας, ο πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδος, ο Μακρυγιάννης, ο Κολοκοτρώνης, αυτοί οι μεγάλοι αγωνιστές του 1821 που είχαν επίγνωση της ταυτότητός των, και στη συνέχεια ο Σεφέρης, ο Ελίτης, ο Ρίτσος, οι μεγάλοι μας σύγχρονοι ποιητές, οι οποίοι μέσα στα ποίηματά τους μας έδωσαν τη γεύση αυτού που λέμε ελληνορθόδοξη ταυτότητα. Και από κοντά ο Κάλβος, ο Σολωμός, ο Κόντογλου και έπειτα η λατρεία της Εκκλησίας μας, γιατί η Εκκλησία μας με την ενοριακή δομή της είναι πραγματικά αυτό το οποίο ήδη από την κλασική αρχαιότητα υπήρχε και το οποίο συνέχει όλη την ιστορική μας διαδρομή, ο κοινοτισμός. Αυτός ο κοινοτισμός, δηλαδή η συμμετοχική δημοκρατία όλων των πολιτών, όλων των πιστών, σε ό,τι αφορά στα προβλήματα κάποιου χώρου, όπως είναι ο χώρος της δημογεροντίας, της κοινότητος, όπως είναι ο χώρος της Εκκλησίας, εκεί διασώζονται όλα αυτά τα στοιχεία για τα οποία κάνουμε λόγο αυτή τη στιγμή. Όλοι αυτοί λοιπόν και πολλοί άλλοι στα περασμένα χρόνια εξέφρασαν την αληθινή μας ταυτότητα. Γι' αυτό και έγιναν στόχος επικρίσεων, ως δήθεν αναχρονιστικοί, συντηρητικοί, σκουριασμένοι και ακόμα και αντιδραστικοί, που ούτε λίγο ούτε πολύ ταυτίζουν αυτοί που τους επικρίνουν όλα τα παλαιά με τη σκελετωμένη συντήρηση και όλα τα νέα με την εντυπωσιακή δήθεν πρόοδο και την αλήθεια. Αλλά ενώ το επίσημο ελληνικό κράτος και οι εκφραστές του αντιπροσωπεύουν κάθε φορά σε όλα αυτά τα 170 χρόνια το πνεύμα του ανανεωτικού εξυγχρονισμού που απέρριπτε τους εθνοκεντρικούς σχηματισμούς και αναιρούσε βασικά στοιχεία της ταυτότητός μας, εκείνος που πεισματικά αντιστεκόταν και μέχρι σήμερα αντιστέκεται στις επιδρομές αυτές είναι ο απλός ελληνικός λαός. Αυτή η ακατάβλητη πραγματικά δύναμη αντίστασης που περιφρονώντας τους επικοινωνιακούς μηχανισμούς και διάβλους στάθηκε η δύναμη αυτή αντιμέτωπη στον επιχειρούμενο πνευματικό μας εξανδραποδισμό.
Λειτουργήσε και λειτουργεί θαυμάσια η συλλογική συνείδηση του έθνους μας, όπως αυτό πάντοτε άλλωστε συνέβαινε. Ο λαός αντιστέκεται πολλές φορές στις επιδιώξεις της ηγεσίας του και απορρίπτει τις επιλογές της, γιατί ακολουθεί τους αληθινούς εκφραστές αυτών τα οποία πιστεύει μέσα στην καρδιά του. Ξέρετε ότι και στα χρόνια ακόμα της τουρκοκρατίας υπήρχαν πολλοί οι οποίοι υποστήριζαν ότι δήθεν οι Έλληνες στα χρόνια εκείνα δεν ήμασταν γνήσιοι απόγονοι των αρχαίων προγόνων μας, δηλαδή των αρχαίων Ελλήνων, ότι είχε διασπαστεί η διαδοχική σειρά των γενεών, ότι οι τότε Έλληνες και κατ' επέκταση και οι σημερινοί είμαστε ένα μείγμα προσμίξεων πολλών φυλών που πέρασαν από αυτή τη γη, που επηρέασαν κατά κάποιον τρόπον και μάλιστα τρόπον ο οποίος ήταν σημαντικός την συνείδηση αυτού του λαού και αυτού του έθνους. Βέβαια είναι περιττό να σας πω ότι αυτά είναι θεωρίες τις οποίες έχει απορρίψει η λαϊκή ψυχή, γιατί η λαϊκή ψυχή έχει διδαχθεί αυτό το οποίο ο Κωνσταντίνος Παπαρηγόπουλος γράφει στην ιστορία του ελληνικού έθνους, ότι δηλαδή το έθνος του 1821 ήταν το ίδιο και απαράλλακτο το έθνος του 1453. Πράγμα που σημαίνει ότι μέσα στα 407 χρόνια της τουρκικής δουλείας δεν είχε διόλου επηρεαστεί η ταυτότητα των Ελλήνων. Ένα γεγονός το οποίο είναι πρωτοφανές στην ιστορία. Λέει ο Κύριλλος Λούκαρης, Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως, εάν επί 10 μόνον χρόνους διαρκούσε η τουρκοκρατία στην Ευρώπη, δεν θα έβρισκες χριστιανών ή στην Ευρώπη να υπάρχει. Και εδώ στην Ανατολή, εδώ στην Ελλάδα μας και στην Κύπρο μας, 400 χρόνια ξενικής δουλείας υπό το πέλμα του δυνάστη Τούρκου δεν κατάφεραν να αλλοιώσουν τη συνείδησή μας. Ξέρετε γιατί? Γιατί λειτουργήσε η θρησκεία και η διαφορά της θρησκείας λειτουργήσε σαν διαχωριστική γραμμή ανάμεσα στις δύο κοινότητες. Σε τέτοιο μάλιστα σημείο ώστε πάλι ο Κωνσταντίνος Παπαρηγόπουλος να γράφει στην ιστορία του. Στη διάρκεια των 400 αυτών χρόνων της τουρκικής δουλείας, τα δύο στοιχεία που υπήρχαν, δηλαδή το ελληνικό και το τουρκικό, έμειναν άμικτα όσπερ, το είδωρ και το έλεον. Κοιτάξτε την ωραία εικόνα που χρησιμοποιεί ο ιστορικός. Όλοι έχουμε στο σπίτι μας το καντήλι μας. Μέσα στο καντήλι ρίχνεις νερό και στη συνέχεια ρίχνεις λάδι. Λοιπόν, το νερό πάει κάτω, το λάδι στέκεται απάνω. Ανακάτωσε τα αν θέλεις με ένα κουταλάκι. Για λίγο φαίνονται ότι αναμειγνύονται. Όταν θα καταλαγιάσει το πράγμα, το κάθε στοιχείο παίρνει τη θέση του. Από κάτω το νερό, από πάνω το λάδι. Δεν αναμειγνύονται αυτά τα δύο με τίποτε. Έτσι έγινε, λέει, και στη διάρκεια της τουρκοκρατίας. Αυτός ο λαός, ο οποίος ήταν κάτω από το πέλμα του κατακτητή, ο οποίος υπέφερε τα πάνδυνα, ο οποίος δεν είχε κανένα ανθρώπινο δικαίωμα, του οποίου η ζωή και η περιουσία και η γυναίκα και το παιδί και τα πάντα ήταν στη διάθεση του Τούρκου αφέντη, αυτός ωστόσο δεν έκλεινε το γόνι της ψυχής του απέναντι του Μωαμεθανού Βάαλ. Κράτησε την αξιοπρέπειά του μέσα στην ψυχή του και τελικά έφτασε στην αυγή του 1821 χωρίς να έχει αλωτριωθεί, χωρίς να έχει αλλοιωθεί η ταυτότητά του. Γι' αυτό και οι αγωνιστές του 21 στα πρώτα τους κείμενα, όπως είναι το Σύνταγμα της Επιδαύρου παραδείγματος χάριν, εκφράζοντας αυτήν την αυτοσυνειδησία, έγραψαν στο άρθρο 1. Ποιος είναι Έλληνας? Ποιος είναι Έλληνας? Γράφει το Σύνταγμα της Επιδαύρου. Έλληνας είναι, Έλληνες μάλιστα λέει είναι, όσοι κατοικούν αυτόν εδών τον τόπο και πιστεύουν εις τον Ιησούν Χριστόν ως Θεόν και ως Σωτήρα. Αυτός είναι ο Έλληνας. Δεν το λέω εγώ. Το λένε αυτοί που αγωνίστηκαν να μας απελευθερώσουν.
αυτοί που μόλις είχαν βγει από τη σκλαβιά, που ακόμα διαρκούσε ο αγώνας και ο πόλεμος, και όμως καταγράφουν στο πρώτο σύνταγμα αυτό, το ανεπίσημο αν θέλετε, καταγράφουν αυτή την κατάθεση της ψυχής και της συνειδήσεώς τους για το ποιος είναι πραγματικά ο Έλληνας. Το τι προσέφερε η Εκκλησία στα χρόνια της τουρκοκρατίας δεν χρειάζεται πάλι να τα πούμε εμείς, τα λένε οι ιστορικοί, τα λένε και οι ξένοι. Ο Στίβεν Ράνσιμαν, παραδείγματος χάριν, ένας σύγχρονος Βρετανός ιστορικός, γράφει σε ένα πολύ όμορφο, ωραίο βιβλίο του, το οποίο επιγράφεται «Η Μεγάλη Εκκλησία εν αιχμαλωσία», γράφει ότι στη διάρκεια της τουρκοκρατίας η Εκκλησία τότε επέζησε και όσο επεβίωνε η Εκκλησία δεν μπορούσε να πεθάνει ο ελληνισμός. Είναι πολύ χαρακτηριστική η φράση του Βρετανού ιστορικού. Όσο επεβίωνε η Εκκλησία δεν μπορούσε να πεθάνει ο ελληνισμός, γιατί η Εκκλησία σαν την γλώσσα άνοιξε τα φτερά της και έκλεισε μέσα τα παιδιά της με όλο το βιος τους το πνευματικό, με όλη την πνευματική τους εξάρτηση, με ό,τι ήσαν, και τα διεφύλαξε ως κόρην οφθαλμού. Μετά άλλαξαν βέβαια τα πράγματα. Άλλαξαν γιατί ήρθαν οι σπουδαγμένοι από την Ευρώπη, όπως τα λέει πολύ ωραία ο στρατηγός Μακρυγιάννης. Ήρθαν οι σπουδαγμένοι από την Ευρώπη που μας έφεραν τα φώτα. Έφεραν τα φώτα στους σκοτεινούς, στους σκοτισμένους ανθρώπους. Γι' αυτό και έλεγε ο στρατηγός Μακρυγιάννης, είχαμε τζιβαϊρικών πολυτίμητων και μας πούλησαν ασκιά, αγέρα και κούφια καρύδια. Αυτό κάνανε αυτοί που ήρθανε απ' έξω. Αλλά ο λαός μας λειτουργήσε όπως τον ανέμενε κανείς να λειτουργήσει. Η συλλογική συνείδηση του έθνους έδωσε την απάντηση. Και τα παραδείγματα είναι πάρα πολλά. Να αναφέρω μερικά. Πρώτα-πρώτα το φαινόμενο των νεομαρτύρων. Νεομάρτυρες λέγονται αυτοί οι απλοϊκοί ραγιάδες, υπόδουλοι στους Τούρκους, απλοϊκοί άνθρωποι, παιδιά πολλές φορές, νέοι άνθρωποι και ηλικιωμένοι, πάσης τάξεως και αγρότες και εργάτες και ιερωμένοι, οι οποίοι αρνήθηκαν να προδώσουν την πίστη τους, να εγκαταλείψουν τον Χριστό και να ασπαστούν τη μουσουλμανική θρησκεία, και αφού αρνήθηκαν να το κάνουν αυτό, οδηγήθηκαν στον θάνατο και εδέχθησαν τον θάνατον με προθυμίαν, και μάλιστα πολλοί από αυτούς με σκανδαλώδη προθυμίαν, για να μην πω ότι και επεδίωξαν τον θάνατον αυτόν, ιδίως όσοι εξ αυτών είχαν εξομώσει εξαιτίας κάποιας αδύνατης στιγμής και ώρας στη ζωή τους και είχαν προδώσει την πίστη τους και είχαν προσχωρήσει στον Μωαμεθανισμό. Όταν μετά ταύτα συνήλθαν, όταν πήγανε στο Άγιον Όρος σε κάποιον πνευματικό και εξομολογήθηκαν τη μεγάλη τους αμαρτία, και εκείνος τους είπε ότι πρέπει να ελπίζουν στη συγχώρηση του Θεού, δεν ανεπαύθηκαν σε αυτό, αλλά θέλησαν τρόπον να τιμωρήσουν τον εαυτό τους και ξαναγύρισαν πίσω και παρουσιάστηκαν στον αρχιδικαστή και στους άλλους εκεί λειτουργούς της θρησκείας των κατακτητών μας και ομολόγησαν ότι κακώς εξόμωσαν, κακώς επρόδωσαν την πίστη τους και ότι εξακολουθούν να λένε ότι είναι χριστιανοί, και οδηγήθηκαν στο θάνατο. Άλλοι απειγχωνίστησαν, άλλους τους κάψανε ζωντανούς, άλλους τους κόψανε τα κεφάλια και ούτω καθεξής. Αυτό το φαινόμενο των νεομαρτύρων, που ο αριθμός τους ανέρχεται σε ηλικιώδη επίπεδα, άλλοι μιλούν για 100.000, άλλοι μιλούν για 500.000 και για 600.000 στα χρόνια των 400 ετών της δουλείας, οι οποίοι όμως προτίμησαν, αντί να προδώσουν την πίστη, να ομολογήσουν Χριστόν και να οδηγηθούν στην αγχώνη. Από το άλλο μέρος, οι μισιονάριοι, οι ιεροκήρυκες, ας το πούμε έτσι, οι ιεραπόστολοι των ξένων δογμάτων και κυρίως των προτεσταντικών δογμάτων, οι οποίοι επίστευσαν ότι η Ελλάδα ήταν πλέον ένα ξέφραγο αμπέλι, εφόσον δεν υπήρχε πολιτική εξουσία, υπήρχε ο κατακτητής, και ότι μπορούσαν με τη βοήθεια των κρατών τους, τα οποία διατηρούσαν πρέσβεις, πρεσβευτές παρά τη υψηλή πύλη,
ότι θα μπορούσαν να έχουν το ελεύθερο να δρουν καταλυτικά εις βάρος της πίστεως του λαού, γι' αυτό και έκαναν το παν για να προσπαθήσουν να αλλάξουν το περιεχόμενο της θρησκευτικής συνειδήσεως των Ελλήνων. Αλλά ελάχιστοι είναι αυτοί οι οποίοι προσεχώρησαν. Οι περισσότεροι ήταν άνθρωποι που έμειναν πιστοί στην πίστη τους και αυτά μαρτυρούνται από την ιστορία. Ο Κοραής μάλιστα, ο οποίος είναι και θεωρείται ο πατέρας του ελληνικού διαφωτισμού, και αυτός ακόμα όταν είδε το κακό το οποίο κάνανε στην πατρίδα οι εξ Ευρώπης εξ εσπερίας αφιχθέντες νεήλιδες, οι οποίοι είχαν σπουδάσει στα ξένα πανεπιστήμια κάτω από την αιγίδα του γαλλικού διαφωτισμού, ήρθαν να μεταφέρουν και εδώ αυτά τα φώτα. Ο ίδιος ο Κοραής γράφει: «Άρχισα να φοβούμαι, όχι μη φωτιστεί το γένος, αλλά μη πριν αποκτήσει φώτα αρκετά, γένει η εσχάτη πλάνη χείρον της πρώτης». Επομένως, βλέπουμε δηλαδή ότι οι ιστορικές αλήθειες δεν ακυρώνονται ούτε με νόμους, ούτε με σκοπιμότητες. Αποτελούν, θα έλεγα, περιουσίαν, πνευματική περιουσίαν της ψυχής μας. Αλλά και σήμερα λειτουργεί αυτή η συνείδηση του έθνους. Παρά το γεγονός ότι καταβάλλονται προσπάθειες αυτή η συνείδηση να υποβαθμιστεί, να υποτιμηθεί, να περιφρονηθεί, να αποθηθεί στο περιθώριο. Γι' αυτό κάθε ένας ο οποίος τολμάει να μιλάει και να λέει αυτά που λέω εγώ εδώ απόψε, είναι στην μπούκα του κανονιού κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή τον έχουν βάλει στο στόχαστρο, όλοι αυτοί οι οποίοι θίγονται από αυτά τα οποία λέμε, λες και λέμε βλασφημίες και δεν λέμε πράγματα τα οποία είναι χειροπιαστά και που βλέπουμε τον κίνδυνο ο οποίος έρχεται. Και προειδοποιούμε τα αδέλφια μας, προειδοποιούμε τους εαυτούς μας ότι πρέπει να καταβάλουμε κάθε προσπάθεια να διασώσουμε τα στοιχεία της ταυτότητός μας. Σήμερα λοιπόν υπάρχει η αντίσταση και είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι υπάρχει αυτή η αντίσταση. Δεν είναι πολλοί αυτοί που έχουν μηδήσει, που δηλαδή έχουν προδώσει κατά κάποιον τρόπο την ταυτότητά τους. Είναι πάρα πολλοί εκείνοι οι οποίοι μένουν αντιστασιακοί και κάνουν αντίσταση απέναντι σε αυτή την επίθεση, σε αυτή την επιθετικότητα η οποία παρατηρείται από την άλλη πλευρά. Αντίσταση μάλιστα υπάρχει σε κάθε τι που θίγει την ελληνικότητά μας, σε κάθε τι που θίγει τη θρησκευτικότητά μας, γιατί ελληνικότητα και θρησκευτικότητα πάνε μαζί. Εδώ στην Ελλάδα αυτό είναι ένα φαινόμενο ιστορικό. Μπορεί αυτό να μην ισχύει στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Και πολλές φορές συζητώντας με ξένους ανθρώπους, είτε είναι πρέσβεις ξένων χωρών, είτε είναι παράγοντες των ξένων δυνάμεων, είτε είναι άνθρωποι του λόγου και της σκέψεως και του πνεύματος, Ευρωπαίοι, καλόπιστοι άνθρωποι, δεν μπορούν να καταλάβουν για ποιο λόγο εδώ στην Ελλάδα υπάρχει τόσο στενή σύνδεση ανάμεσα στη θρησκεία και στην πατρίδα, ανάμεσα στην Εκκλησία και στο κράτος. Γιατί να υπάρχει αυτό που δεν υπάρχει πουθενά αλλού? Και απαντούμε και λέμε, εδώ έχουμε μία ιστορία που δεν υπάρχει πουθενά αλλού. Εδώ έχουμε μία παράδοση που δεν υπάρχει πουθενά αλλού. Δείξτε μου αν θέλετε μια άλλη ευρωπαϊκή χώρα όπου η Εκκλησία θυσιάστηκε για αυτό το λαό και θυσίασε όχι μόνο τα υλικά της αγαθά, για να μην πω στην εποπία του 1821 έχουμε κείμενα που εδόθη εντολή να κατεβούν τα καντήλια και οι εικόνες, τα χρυσά και όλα αυτά των εκκλησιών και εδόθησαν για να γίνουν μπαρούτια και να γίνουν σφαίρες για να πολεμηθεί ο εχθρός του γένους. Δεν εννοώ μόνο αυτό, εννοώ τις θυσίες σε έμψυχο υλικό. 10 πατριάρχες Κωνσταντινουπόλεως έχουν δώσει τη ζωή τους τα 400 χρόνια. 100 ιεράρχες της Ορθοδοξίας θυσιάστηκαν. 6.000 παπάδες, διάκοι και μοναχοί θυσιάστηκαν στον αγώνα αυτόν. Και λέω, ποιος άλλος λαός, ποια άλλη χώρα της Ευρώπης έχει να επιδείξει μια τέτοια, θα έλεγα, κατάσταση, η οποία πραγματικά είναι μοναδική. Εδώ λοιπόν αυτά τα οποία για σας φαντάζουν ότι είναι πράγματα τα οποία
δεν μπορείτε να τα καταλάβετε και γι' αυτό επιμένετε σε ορισμένες θέσεις σας. Πρέπει να έρθετε στην Ελλάδα, να ζήσετε λίγο μαζί μας, να δείτε ο λαός μας πώς πιστεύει, πώς θρησκεύεται, πόσο αγαπάει τη γλώσσα του. Να δείτε αυτό το λαό, ο οποίος ακολουθεί τις παραδόσεις του, ο οποίος ξέρει ότι από την ώρα που γεννιέται μέχρι την ώρα που τον πάνε στο νεκροταφείο, περνάει από την Εκκλησία. Και τα ευχάριστα και τα δυσάρεστα μέσα στην Εκκλησία γίνονται για μας. Τα πανηγύρια μας δεν αρχίζουν από την Εκκλησία και δεν συνεχίζονται έξω στον περίβολο και δεν ψένουμε τα αρνιά μας και δεν χορεύουμε και δεν είναι ο παπάς πρώτος που σύρει το χορό. Έχετε δει εσείς παπά άλλου δόγματος ή άλλης θρησκείας να πιάνει το χορό και να χορεύει με το λαό? Έχετε δει εσείς τέτοια πράγματα τα οποία εμείς τα ζούμε, τα θεωρούμε αυτονόητα, αλλά για τους άλλους δεν είναι? Γι' αυτό και δεν πρέπει να παρασύρεται κανείς από το τι συμβαίνει κάπου αλλού. Γιατί κάτι που συνέβη αλλού μπορεί εδώ να μην έχει συμβεί και να μην μας ταιριάζει. Και επομένως ένα κουστούμι που έχει κοπεί και ραφτεί στα μέτρα κάποιου άλλου λαού δεν μπορεί να μας το φορέσει κανένας εμάς, γιατί δεν μας ταιριάζει, γιατί είμαστε ένας άλλος λαός. Παράδειγμα, ο Μάρξ είχε γράψει στο βιβλίο του, είχε γράψει στο κεφάλαιο ότι η θρησκεία είναι το όπιο του λαού. Εγώ λέω, μπορεί να είχε δίκιο ο άνθρωπος αυτός. Γιατί? Γιατί αυτός είχε υπόψη του μία θρησκεία εκεί στη Δυτική Ευρώπη, η οποία ήταν θρησκεία φεουδαρχική, ήταν θρησκεία αριστοκρατική. Ξέρετε ότι στο Μεσαίωνα, στη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, για να γίνεις επίσκοπος και καρδινάλιος έπρεπε να κατάγεσαι από αριστοκρατικό τζάκι. Συνέβη αυτό ποτέ στην Ελλάδα? Συνέβη αυτό ποτέ στην Ορθοδοξία? Ρωτήστε όλους τους παπάδες που είναι εδώ και εμένα. Ποιος μας γέννησε εμάς? Γεννηθήκαμε σε παλάτια και σε ανάκτορα? Δεν είμαστε όλοι σαν και εσάς? Δεν είμαστε σάρκα από τη σάρκα σας? Δεν είμαστε από το ίδιο κοινωνικό ζυμάρι από το οποίο προέρχεστε κι εσείς? Σε μία χειροτονία ενός νέου Μητροπολίτου στην Ελλάδα είπα, κοιτάξτε τα χέρια του, γιατί ήξερα περί τίνος επρόκειτο. Κοιτάξτε τα χέρια του, πιάστε το να τον χαιρετήσετε και να δείτε την τραχύτητα στα χέρια του. Γιατί αυτός δουλεύει με τον κασμά εκεί που ήταν μέχρι τώρα. Και δούλευε με τον κασμά για να μπορέσει να συντηρήσει το μοναστήρι του αφενός και να δώσει στους φτωχούς ό,τι περισσεύει. Αυτό πού το βρίσκεις πουθενά αλλού. Και δεν είναι αδικία για τον ελληνικό ορθόδοξο κλήρο να λέγονται τέτοια πράγματα τα οποία δεν ισχύουν και δεν μπορούν να έχουν καμία εφαρμογή. Αλλά η ώρα περνάει και πρέπει να τελειώσω. Ο λαός λοιπόν αποδεικνύεται ότι έχει ζωηρά αντανακλαστικά. Αντιδρά ενστικτωδώς μερικές φορές. Έχει την αίσθηση του κινδύνου και γι' αυτό προσπαθεί να διαφυλάξει τα βασικά στοιχεία της παράδοσης του. Και ποια είναι αυτά? Πρώτα είναι η θρησκεία του. Δεν αλλάζει. Ο Έλληνας μπορεί να σκανδαλίζεται. Μπορεί εμείς οι ιερείς, οι αρχιερείς, οι αρχιεπίσκοποι, όποιοι θέλετε οι πατριάρχες, μπορεί με κάποια άστατα πράγματα που κάνουμε να σκανδαλίζουμε το λαό μας. Αλλά ποτέ ο λαός μας δεν έφτασε να απαρνηθεί την πίστη του. Ποτέ ο λαός μας δεν έπαυσε να πηγαίνει στην εκκλησία. Ποτέ ο λαός μας δεν έπαυσε να αγαπά τους ιερείς του, τους οποίους τους βλέπει κάθε μέρα, κυκλοφορούν ανάμεσά του και βλέπει ότι είναι σαν κι αυτόν άνθρωποι του Θεού μεν και της θρησκείας, με τα ελαττώματά τους, με τις ελλείψεις τους, με τις παραλήψεις τους. Αλλά ποτέ δεν οδηγήθηκε ο λαός μας είτε να αλλάξει πίστη εξαιτίας και αυτών ακόμη των σκανδάλων, είτε να προσανατολιστεί προς άλλες κατευθύνσεις. Η κοινωνική συνοχή είναι ένα δεύτερο στοιχείο της ταυτότητός μας. Η λαϊκή ενότητα δηλαδή του λαού μας. Αυτό που λέμε η ομοιογένεια. Είμαστε ένας λαός, για να μην πω ήμασταν. Είμαστε ακόμη ένας λαός που έχουμε μια θαυμαστή εσωτερική κοινωνική ενότητα. Και τούτο διότι ανήκουμε όλοι σε μία φυλή, μιλάμε όλοι την ίδια γλώσσα, έχουμε όλοι την ίδια θρησκεία, αναγνωρίζουμε όλοι την ίδια ιστορία, έχουμε την ίδια παράδοση, έχουμε τα πάντα κοινά. Αυτά μας ενώνουν. Γι' αυτό και υπάρχει κοινωνική συνοχή. Εάν δεν υπάρχει κοινωνική συνοχή, δεν μπορεί να υπάρξει και ταυτότητα.
γιατί τότε η ταυτότητα θα είναι ψευδεπίγραφη και δεν θα αποδίδει αυτό που στην πραγματικότητα είναι. Η απόλαυση επομένως από μέρους όλων των Ελλήνων, των ατομικών δικαιωμάτων, της ισότητας, της ελευθερίας, της δικαιοσύνης, της παιδείας, της εργασίας, είναι δικαίωμα το οποίο έχουν όλοι οι Έλληνες και κανένας δεν πρέπει και δεν μπορεί να τους το στερήσει. Αλλά αυτό δεν σημαίνει επουδενή ότι πρέπει να διαγράψουμε την ιστορία μας για να φαινόμαστε τάχα ότι είμαστε προοδευτικοί στους ξένους που φιλοξενούνται ενδεχομένως στη χώρα μας. Πολλοί το ζητούν αυτό, αλλά ερωτώ. Καταρχήν η Ευρωπαϊκή Ένωση, επίσημα τουλάχιστον, δεν έχει ζητήσει τέτοιο πράγμα από καμία χώρα. Οι Γερμανοί ή οι Γάλλοι θα δεχθούν ποτέ να υπονομεύσουν την ιστορία τους? Μα να γελάσω και να πω χαχαχα. Ούτε ένας Γάλλος, ούτε ένας Γερμανός δεν δέχεται να κάνει λίγο πίσω από την ιστορία του. Εδώ οι Ισπανοί, έτυχε πριν από 5 χρόνια, αν θυμάμαι καλά, κάποιος έκανε μία πρόταση. Αυτή η περισπωμένη υπάρχει, αν ξέρει κανείς σας ισπανικά, υπάρχει πάνω από το μία περισπωμένη, η οποία δεν έχει κανένα νόημα σήμερα τουλάχιστον. Κάποτε μπορεί να έπαιζε κάποιο ρόλο. Προτάθη λοιπόν στην Βουλή των Ισπανών να αφαιρεθεί αυτό το σημαδάκι, αυτή η περισπωμένη, ως άχρηστο πράγμα το οποίο δεν προσφέρει τίποτε. Και ξεσηκώθηκε όλο το κοινοβούλιο και είπε: τι λέτε, κάτω τα χέρια σας από τη γλώσσα μας. Κάτω τα χέρια σας από τη γλώσσα μας. Το ίδιο έγινε και στη Γαλλία. Το accent circonflex που λέγεται, αυτό δηλαδή έτσι, που μπαίνει απάνω στο α, απάνω στο ο, απάνω στο και το οποίο επίσης σήμερα δεν έχει καμία αξία, προτάθη να διαγραφεί, να φύγει από τις λέξεις, γιατί δυσκολεύει, λέει, τα παιδιά, δυσκολεύει τους τυπογράφους, δυσκολεύει τον ένα και τον άλλον. Και η Γαλλική Ακαδημία ξεσηκώθηκε και είπε: όχι, δεν θα γίνει αυτό. Κανένας δεν μπορεί να βάλει χέρι στη γλώσσα μας. Και να σκεφτούμε όλοι μας με πόση ευκολία εμείς βγάλαμε τους τόνους, βάλαμε το μονοτονικό και ακούγονται και διάφορες φήμες για το επόμενο βήμα που ούτε θέλω να τις πιστέψω, γιατί είμαι βέβαιος ότι την πάθαμε την πρώτη φορά, δεν θα την πάθουμε και δεύτερη φορά. Στη δεύτερη φορά, μόλις τολμήσει κανείς να κάνει τέτοιο πράγμα και να βάλει χέρι στη γλώσσα μας, την ιερή γλώσσα μας, και το λέω αυτό εν πλήρη συνειδήση, και λέω ότι είναι ιερή η γλώσσα μας γιατί είναι η γλώσσα στην οποία γράφησαν τα Ιερά Ευαγγέλια, όπως γράφει και ο Ευαγόρας Παλικαρίδης στην Αγία του Γραφή. Πραγματικά είναι ένας θησαυρός μας η γλώσσα μας, και αν θέλουμε να διατηρήσουμε την ταυτότητά μας πρέπει ως κόρηνο φθαμού να φυλάξουμε τη γλώσσα μας. Μας λένε: μα η γλώσσα μας δεν την καταλαβαίνει κανένας. Ας μην την καταλαβαίνει. Ας μάθει ελληνικά να καταλαβαίνει άμα θέλει. Και όχι αυτή την ευκολία που έχουμε εισαγάγει στο εμπόριο και στις επιχειρήσεις τα αγγλικά, που είναι περισσότερα από τα ελληνικά. Κάποτε θα μετανοήσουμε για αυτά που κάνουμε, γιατί τα κάνουμε δήθεν χωρίς πολύ μεγάλη σκέψη, αλλά από εκεί και πέρα διευκολύνονται κάποια επόμενα βήματα που πρέπει να γίνουν όταν έχουν προηγηθεί κάποια άλλα, τα οποία έτσι ανοίγουν την πόρτα. Είδατε, άμα θέλει να μπει κανείς σε ένα δωμάτιο, αρκεί λίγο να ανοίξει, να βάλει το πόδι του. Άμα βάλει το πόδι του, το επόμενο βήμα είναι να βάλει το γόνατό του. Και άμα βάλει το γόνατό του, να βάλει όλο το πόδι του. Και μετά να βάλει και όλο το σώμα του. Και θα μπει μέσα. Επομένως, από την αρχή πρέπει να λέει κανείς όχι, αν θέλει να διαφυλάξει τη γνησιότητα αυτού το οποίο φυλάτει. Η οικογένεια από το άλλο μέρος είναι και αυτό ένα στοιχείο της ταυτότητός μας. Η οικογένεια διασώζει τα ζώπηρά μας. Μέσα στην οικογένεια μαθαίνουμε, βλέπουμε για πρώτη φορά το φως του ήλιου, το γλυκό πρόσωπο της μάνας μας. Αυτή είναι η οποία μας παίρνει στην αγκαλιά της. Και από αυτήν μαθαίνουμε το σταυρό μας να κάνουμε, να αγαπάμε αυτό, να μην αγαπάμε το άλλο. Η μάνα μας κατευθύνει. Υπάρχει ωραιότερο πράγμα από την οικογένεια? Και όμως ερωτώ σήμερα, με τον τρόπο της ζωής μας τελικά, τα παιδιά μας μεγαλώνουν φυσιολογικά? Όταν τα μεγαλώνουν οι νταντάδες, και δεν εννοώ τις γιαγιάδες, εννοώ τις ξένες γυναίκες που τις νοικιάζουν διάφοροι, είτε είναι από τις Φιλιππίνες, είτε οι γυναίκες είναι πολύ καλές. Δεν στρέφομαι εναντίον τους,
Αλλά λέω, τι παράδοση και τι θρησκεία και τι γλώσσα θα μεταδώσουν αυτές στα νέα παιδάκια, όταν ο πατέρας και η μητέρα δουλεύουν σαν ήλωτες όλη την μέρα και γυρίζουν σε ώρες ακατάλληλες στο σπίτι, η γυναίκα να κοιτάξει λίγο και τον οικοκυριό, ο σύζυγος έρχεται κατακουρασμένος, θέλει να κοιμηθεί για να ξυπνήσει την άλλη μέρα εγκαίρος να πάει στη δουλειά του. Είναι ζωή αυτή τελικά? Δηλαδή το 21ος αιώνας που θα μας έφερνε τα χρυσά κουτάλια να τρώμε και να ευχαριστιόμαστε, τελικά μήπως είναι επιστροφή σε άλλους αιώνες παροχημένους και τελικά η ζωή μας έχει γίνει απάνθρωπη? Η πατρίδα μας από το άλλο μέρος δεν είναι ένα στοιχείο της ταυτότητός μας? Εδώ υπάρχουν περιπτώσεις που ντρέπεται κανένας να πει λόγο για την πατρίδα του. Πού? Εδώ στην Ελλάδα, δεν ξέρω στην Κύπρο τι γίνεται, αλλά μας λιδωρούν άμα πούμε για πατρίδα και αμέσως έχουν, ας πούμε, και τη σημαία θρησκεία, πατρίδα, οικογένεια, χουντικό λέει σύνθημα. Τι λέτε μωρέ? Με το ίδιο σύστημα και το μαχαίρι δεν πρέπει να το έχουμε σε καθημερινή χρήση, διότι με το μαχαίρι μπορεί να σκοτώσεις. Αλλά και με το μαχαίρι εξυπηρετείσαι, κόβεις το τυρί σου, κόβεις το ψωμί σου, κόβεις το κρέας σου. Άμα δεν έχεις μαχαίρι μπορείς να φας? Λοιπόν, επειδή κάποιοι με το μαχαίρι αυτό θέλησαν κάποιους να σκοτώσουν, σημαίνει ότι τα μαχαίρια πρέπει να φύγουν από τη ζωή μας? Μα είναι λογικά πράγματα αυτά τελικά? Ή είναι συνθήματα τα οποία επίτηδες επινοούνται προκειμένου να τρομοκρατήσουν τον κόσμο, να μην μιλάει για αυτά, διότι δήθεν όποιος μιλάει είναι καθυστερημένος, είναι οπισθοδρομικός, είναι άνθρωπος που δεν συμβαδίζει με την εποχή του. Αυτές λοιπόν οι νέες τάσεις και οι νέες θεωρίες, ότι δηλαδή η εξαλείωση αυτών των αξώνων του πολιτισμού μας και της ζωής μας με τις καινοφανείς αυτές θεωρίες, είναι της νέας τάξεως πραγμάτων κύματα, και τα οποία επιζητεί η νέα τάξη πραγμάτων την εκβάθρον μετάλλαξη λαών, εθνών και κοινωνιών σύμφωνα με τις απαιτήσεις της, που είναι η αποσύνθεση των εθνών και η γενικευμένη αποσταθεροποίηση των κοινωνιών, των εθνών, των περιοχών ολόκληρων, δηλαδή η αλλίωση του φρονήματος του λαού. Οι εκφραστές της νέας τάξεως πραγμάτων, αυτοί χρησιμοποιούν στην επιθετική τακτική τους νέους χαρακτηρισμούς αγωνιστικών κινήσεων που τις βαφτίζουν αντιδραστικές. Οι ίδιοι, άμα μιλήσεις εναντίον των σιωνιστών και των σιωνιστικών εγκλημάτων, σε βαφτίζουν αντισημίτη. Σου λέει έχεις αντισημιτισμό. Μα εγώ δεν μιλάω για τους Εβραίους, μιλάω για του σιωνισμού τα εγκλήματα. Την υπεράσπιση της πατρίδος την μεταφράζουν σε εθνικισμό, δηλαδή σε φονταμενταλισμό, δηλαδή σε φανατισμό. Την ανάγκη αποτροπής δημιουργίας μειονοτήτων στη χώρα, οι οποίες θα δρουν καταλυτικά κατά της ενότητος του λαού μας, την ονομάζουν ρατσισμό. Και αυτό λοιπόν για να αποθαρρύνουν τους αγωνιζόμενους για τη διατήρηση της εθνικής μας πραγματικά ταυτότητος. Και βέβαια στην προσπάθειά τους αυτή πλήττουν όποιον είναι εμπόδιο στα σχέδια αυτά. Πρώτα-πρώτα την Εκκλησία, την οποία θέλουν στο περιθώριο της δημόσιας κοινωνικής ζωής, επιτρέποντας μια επιλεκτική και καθαρά χρησιμοθυρική πρόσληψη των θρησκευτικών αξιών. Παραδείγματος χάριν, αναγνωρίζουν στην Εκκλησία το ευρύ κοινωνικό της έργο ως παραπλήρωμα της κρατικής πρόνοιας, αλλά όχι και το δικαίωμά της να έχει λόγον, να προβάλλει το λόγο της, να ομιλεί και να καταθέτει την άποψή της. Αυτό ενοχλεί και γι' αυτό πρέπει να λείψει. Έτσι λοιπόν ένα στοιχείο της ταυτότητός μας πρέπει να αποδυναμωθεί και στη συνέχεια να απορριφθεί. Πρέπει επομένως η Εκκλησία να μείνει στην ιδιωτική σφαίρα και γι' αυτό η μετανεωτερικότητα δεν ανέχεται το δημόσιο λόγο της Εκκλησίας που επηρεάζει το λαό. Ανέχεται μόνο το λόγο που περιορίζεται στα στενά πνευματικοθρησκευτικά πλαίσια
και δεν έχει καμία σχέση με τα κοινωνικά προβλήματα τα οποία σήμερα αντιμετωπίζει ο λαός μας. Έπειτα έρχεται η σειρά του έθνους. Τι σημαίνει έθνος? Γι' αυτό γίνονται πολλές συζητήσεις. Γι' αυτό και από πολλούς έχει διαγραφεί ο όρος έθνος. Τι σημαίνει έθνος? Στον αγγλοσαξονικό κόσμο έθνος σημαίνει κράτος. Κατά τη Γαλλική Επανάσταση έθνος είναι ο λαός. Το έθνος όμως είναι μια ομάδα ανθρώπων με κοινά χαρακτηριστικά. Έχουν δηλαδή κοινή καταγωγή, κοινή γλώσσα, κοινές πολιτισμικές αξίες, κοινή θρησκεία, κοινή αίσθηση του που ανήκει ο καθένας. Το έθνος γίνεται συνεκτική δύναμη της κοινωνίας, γι' αυτό και οι λαοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν θέλουν να αποβάλουν τις εθνικές τους ρίζες και να συνενωθούν σε ένα καινούριο έθνος, το οποίο θα λέγεται ευρωπαϊκό έθνος. Ναι, μεν όλοι θέλουμε να είμαστε Ευρωπαίοι, αλλά δεν θέλουμε να πάψουμε να είμαστε και Έλληνες, όπως και οι Γάλλοι θέλουν να είναι Ευρωπαίοι, αλλά δεν δέχονται να πάψουν να είναι Γάλλοι. Και οι Γερμανοί το ίδιο, και οι Ισπανοί το ίδιο, και οι Ιταλοί το ίδιο. Γιατί δηλαδή εμείς, οι οποίοι είμαστε Έλληνες με τέτοια ιστορία, είμαστε τόσο εύκολοι στο να απεμπολούμε την παράδοσή μας και στο τέλος να προσλαμβάνουμε οτιδήποτε έρχεται απ' έξω, αρκεί ότι έρχεται απ' έξω. Γι' αυτό καταψηφίστηκε και το σχέδιο του συντάγματος του Ευρωπαϊκού από το λαό των δύο χωρών, της Γαλλίας και της Ολλανδίας. Ο Χάμπερμας, που είναι ένας σύγχρονος φιλόσοφος, γράφει: το εθνικό κράτος αποδυναμώνεται από τη διαδικασία της παγκοσμιοποίησης από όλες τις πλευρές. Η σημαντικότερη είναι ότι χάνει τη δυνατότητα να υποστηρίξει οικονομικά και πολιτικά την αλληλεγγύη των πολιτών. Η δημοκρατία δεν μπορεί να ανθίσει έξω από τα όρια του εθνικού κράτους, στην παγκοσμιωμένη δηλαδή κοινωνία. Αγαπητοί μου, θα τελειώσω με κάτι το οποίο γράφει ο Τόιμπι, που είναι ένας σύγχρονος Βρετανός ιστορικός. Μιλάει για την Ορθοδοξία, δεν είναι Ορθόδοξος, είναι όμως έντιμος και παραδέχεται και διακηρύττει. Η Ορθοδοξία είναι η μεγάλη ανακάλυψη η οποία επιφυλάσσεται στις επερχόμενες γενναίες. Είναι ο κόσμος που έρχεται, διότι μόνη αυτή ενσαρκώνει τη δυνατότητα διεξόδου από το απελπιστικό αδιέξοδο του δυτικού πολιτισμού. Αγαπητοί μου, θα τελειώσω με αυτό που άκουσα πριν από λίγο να ερμηνεύει η χοροδία από το λόγο του Γιώργου Σεφέρη. Είμαστε συνηθισμένοι να στοχαζόμαστε το Ιησούς Χριστός νικά. Το ακούσατε κι εσείς, το άκουσα κι εγώ. Είναι το βασικό στοιχείο της ταυτότητός μας. Αυτό αν κρατήσουμε δεν θα χάσουμε ποτέ και η ταυτότητά μας θα γίνει για μας η ουριοδρόμηση για την πορεία μας προς την αληθινή πρόοδο και προς την ουσιαστική μας επιβίωση. Χριστός Ανέστη, ο Θεός να είναι μαζί σας.